Βρισκόμαστε στην επίσημη ιστοσελίδα της enfe.gr. Είμαστε οι ειδικοί στις ανακαινήσεις ξενοδοχείων. Αναλαμβάνουμε ξενοδοχεία, ανακαινήσεις ξενοδοχείων με πολύ μεγάλη επιτυχία και βεβαίως πολύ οικονομικές τιμές. Μπορούμε να κάνουμε ριζική ανακαίνιση ξενοδοχείου. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για να πάρετε προσφορές ανακαίνισης ξενοδοχείου και μπορείτε να πάρετε επίσης προσφορά για ένα μόνο δωμάτιο ξενοδοχείου. Αναλόγως τι ακριβώς θέλετε, μπορείτε να πάρετε την ανάλογη προσφορά. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε ότι σε κάθε ανακαίνιση είναι υποχρεωτικό να εκδίδετε πιστοποιητικό ΔΕΗ. Ειδικότερα στις περιπτώσεις των ξενοδοχείων, το πιστοποιητικό ΔΕΗ θα πρέπει να εκδίδεται κάθε 2 ή κάθε 5 χρόνια. Εδώ θα μάθετε τα πάντα για την ανακαίνιση ξενοδοχείου. Πάμε λίγο τώρα στον επίσημο φορέα, το Ελληνικό Ινστιτούτο Υγείας και Ασφάλειας στην Εργασία, στο οποίο θα μας πει πότε ακριβώς θα πρέπει να εκδοθεί πιστοποιητικό ΔΕΗ σε ξενοδοχείο. Εδώ είναι το επίσημο ΦΕΚ, το οποίο πατάμε εδώ, το κατεβάζουμε, το έχουμε κατεβάσει ήδη. Έχει δημοσιευτεί στην εφημερίδα της κυβερνήσεως της Ελληνικής Δημοκρατίας. Δημοσιεύθηκε 8 Οκτωβρίου του 2021, αρκετά πρόσφατα. Το ΦΕΚ αυτό καθορίζει ποιος είναι ο σκοπός και το πεδίο εφαρμογής για το πιστοποιητικό ΔΕΗ, και αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι να δούμε κάθε πότε θα πρέπει να επανεκδοθεί το πιστοποιητικό ΔΕΗ σε ξενοδοχείο. Διότι αν δεν έχει εκδοθεί πιστοποιητικό ΔΕΗ και συμβεί οποιαδήποτε ζημιά, όπως για παράδειγμα ηλεκτροπληξία, διαρροή ρεύματος ή οτιδήποτε άλλο αφορά τα ηλεκτρολογικά θέματα, τότε ο υπεύθυνος του ξενοδοχείου είναι εκτεθειμένος. Θα πρέπει να έχει στην κατοχή το πιστοποιητικό ΔΕΗ για να μπορεί να αποδείξει ότι έχει λάβει τα απαραίτητα μέτρα προστασίας. Εδώ βλέπουμε ποιες είναι οι απαιτήσεις ασφαλείας, ποιοι είναι οι εσωτερικοί έλεγχοι, οι έλεγχοι εσωτερικών ηλεκτρικών εγκαταστάσεων που θα πρέπει να γίνουν. Και πάμε τώρα να δούμε κάθε πότε θα πρέπει να γίνονται αυτοί οι έλεγχοι. Κατεβαίνουμε εδώ από κάτω και βλέπουμε ότι σε σπίτια πρέπει να γίνονται κάθε 10 χρόνια. Εάν όμως δεν είμαστε σε κατοικίες ή σε ανάλογους χώρους, τότε είναι είτε κάθε 5 χρόνια είτε κάθε 2 χρόνια. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να εξετάσουμε τι από τα δύο ισχύει. Εάν στο ξενοδοχείο έχουμε συνάθρηση μέχρι 50 ατόμων, τότε το πιστοποιητικό ΔΕΗ πρέπει να βγαίνει κάθε 2 χρόνια. Αν είναι μέχρι 50, κάθε 5 χρόνια. Αν είναι πάνω από 50, κάθε 2 χρόνια. Κάθε 2 χρόνια είναι αν έχουμε στο ξενοδοχείο περισσότερα από 50 άτομα. Ενώ κάθε 5 χρόνια εάν στο ξενοδοχείο έχουμε συνάθρηση μέχρι 50 ατόμων.